Σε αυτό το σημείο θα αλλάξουμε εντελώς θέμα και κλίμα. Θα μιλήσουμε για αισθητική με καλεσμένες δύο κυρίες από την Ένωση Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης, την κυρία Αργυρό Περάκη, αισθητικό βεβαίως. Καλώς ήρθατε, καλώς σας μεσημέρι. Καλώς σας βρήκαμε. Και την κυρία Ελπίδα Σταματάκη, επίσης μέλος της Ένωσης Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης. Πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, πάμε να δούμε ένα διαφημιστικό σποτάκι για την Ένωση Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης, η οποία λειτουργεί από το 1981. Αυτός είναι ένας πολιτικός μηχανικός, αυτός ένας οπτικός και αυτή η δασκάλα αγγλικών του παιδιού σας. Θα τους εμπιστευόσασταν αν ξέρατε ότι δεν είναι διπλωματούχοι? Όχι. Τότε μην εμπιστεύεστε και την αισθητική σας φροντίδα σε ανθρώπους που δεν έχουν δίπλωμα. Ένωση Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης. Εμπιστεύομαι για την περιποίηση του προσώπου και του σώματός μου μόνο διπλωματούχους αισθητικούς. Θέλω επιστημονική κατάρτιση, τεχνογνωσία, αποτέλεσμα και ασφάλεια στις θεραπείες μου. Αναζητώ τα πιστοποιημένα μέλη της ΕΔΑΚ και αυτό το σήμα. Ένωση Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης. Είναι θέμα αισθητικής. Είναι θέμα υγείας. Είναι θέμα αισθητικής, λοιπόν. Κυρία Σταματάκη, να ξεκινήσω από εσάς, να μας πείτε καταρχήν τι είναι η Ένωση Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης, η οποία, όπως προείπα, λειτουργεί για περισσότερα από 30 χρόνια, παρέχοντας τις υπηρεσίες τους σε όλες τις κρητικές. Ναι, όπως είπατε, είναι η Ένωση Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης, μέλη της οποίας είναι πτυχιούχοι αποκλειστικά των ΤΕΗ, τετραετούς φοιτησης, εκ των οποίων το ένα εξάμηνο είναι και κάνουμε και πρακτική άσκηση. Έχουμε άδεια λειτουργίας και άσκησης επαγγέλματος. Ανήκουμε στον παραϊατρικό κλάδο, οπότε όπως καταλαβαίνετε έχουμε τις γνώσεις που αρμόζει στο παραϊατρικό επάγγελμα, έτσι ώστε να φροντίζουμε για την υγεία του δέρματος. Το τελευταίο διάστημα έχουμε φτιάξει και μια ιστοσελίδα www.edackritis.gr, που εκεί μπορείτε να βρείτε όλα τα μέλη μας ανανομό, τα στοιχεία τους, τι υπηρεσίες παρέχει ο καθένας, καθώς επίσης και κάποια άρθρα, συμβουλές ομορφιάς, όπου μπορεί να απευθύνεται οποιοδήποτε, οποιαδήποτε ενδιαφέρεται. Κυρία Περάκη, να μας μιλήσετε λίγο για τις υπηρεσίες της Ένωσης και των Διπλωματούχων Αισθητικών Κρήτης. Φυσικά, οι υπηρεσίες που προσφέρουμε είναι, ξεκινάμε βέβαια από ένα δέρμα υγιές, που δεν έχει προβλήματα που χρειάζονται γιατρό. Γιατί σε αυτή την περίπτωση τα στέλνουμε στους γιατρούς. Ξεκινάμε από ένα απλό καθαρισμό του δέρματος, από την υπερέκριση του σμίγματος που πρέπει να καθαριστεί, στην εφηβεία, μετά πάμε στην νεότητα, μετά πάμε στην ωριμότητα, μετά πάμε ακόμα και στη γύρανση. Οπότε παίρνουμε όλο τον κλάδο του προσώπου. Εκτός από αυτό έχουμε το θέμα της αποτρίχωσης, της υπερτρίχωσης, που πρέπει να απαλλαγεί το άτομο το οποίο έχει από αυτό το φοβερό πρόβλημα, και επίσης έχουμε το θέμα της υποστήριξης των μηχανημάτων, που είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο το οποίο βοηθάει τη δουλειά μας, συν το σώμα, που το σώμα είναι ένας κλάδος επίσης κυρίως των γυναικών που ασχολούνται αρκετά με το θέμα αυτό. Οπότε έχουμε ειδικές θεραπείες πρόσωπο, γίνεται συνεχώς μια ανανέωση των θεραπείων. Επίσης τα προϊόντα, τα καλλυντικά, τα οποία είμαστε υπεύθυνες στο να τα χρησιμοποιούν οι κυρίες σωστά, γιατί γνωρίζομαι αυτό το τομέα και υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που είναι μόνο για τα αισθητούτα. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι άλλο που έχει να κάνει με τα χρόνια που διανύουμε και με την περίοδο ύφεσης. Κατά πόσο ο κλάδος σας έχει πληγεί όλα αυτά τα χρόνια τα οποία περάσαμε ως χώρα, ή αν καταφέρατε να βγείτε αλόβητοι? Γιατί φαίνεται ότι η γυναίκα δεν παραμελεί την εμφάνισή της. Όχι, δεν την παραμελεί, πιστεύω. Έχουμε επηρεαστεί κι εμείς. Έχουμε επηρεαστεί όπως όλα τα επαγγέλματα. Απλά, επειδή πάντα υπάρχουν προβλήματα που αφορούν είτε την επιδερμίδα μας, είτε, όπως είπε, μια υπερτρίχωση, τέλος πάντων, πάντα θα υπάρχουν προβλήματα που θα μπορούμε να τα λύσουμε.
Για ποιο λόγο, κυρία Περάκη, πρέπει να εμπιστευτεί μια γυναίκα κάποια αισθητικό η οποία είναι διπλωματούχος και είναι μέλος της Ένωσής σας? Γιατί έχει περάσει μια πάρα πολύ σοβαρή εκπαίδευση 4 χρονών. Έχει κάνει μετά από αυτό 6 μήνες πρακτική σε ένα Ινστιτούτο και σε μια συνάδελφο που ξέρει καλά τη δουλειά της. Ξανά δίνει μια πιστοποίηση για αυτό το πράγμα. Έχει περάσει από το κράτος, έχει πάρει την άδεια άσκηση στη λειτουργία, οπότε συμμετέχει κανονικά σε όλη την νόμιμη διαδικασία ενός επαγγελματία που ξέρει καλά τη δουλειά του. Και να συμπληρώσω ότι είμαστε οι μόνοι στην Ευρώπη που έχουμε τετραετής φοιτηση. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ενώ αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη δεν είναι σεμινάρια. Ναι, σεμιναριακού τύπου και από ιδιωτικής. Βέβαια, οι εταιρείες αυτό κάτι δείχνει, έχω την εντύπωση και για τις ίδιες τις Ελληνίδες. Ναι. Είναι και η ανάγκη που υπάρχει για αυτόν τον κλάδο. Έχουν και σαν πρότυπο στην υπόλοιπη Ευρώπη. Μάλιστα το Βέλγιο. Μας. Το Βέλγιο λένε ότι μας ζήτησε εμάς να τους κάνουμε την σχολή τους για να έχουν ένα καλύτερο επίπεδο. Μάλιστα, σημαντικό αυτό. Κάτι άλλο, κυρία Σταματάκη, ποια είναι η υπηρεσία που παρέχετε και θα λέγατε ότι είναι η πιο δημοφιλής στο γυναικείο πληθυσμό της Κρήτης? Τι είναι εκείνο που ζητούν συνήθως γυναίκες που έρχονται στα Ινστιτούτα Αισθητικής? Πλέον έχει αλλάξει αυτό που ζητάνε. Πλέον δηλαδή μπορεί να οφείλεται και στην κρίση. Συνήθως είναι το πρόσωπο. Συνήθως είναι θεραπείες που απασχολούν το πρόσωπο. Είτε αυτό υπάρχει κάποια βλάβη, κάποια γύρανση, κάποια ακμή. Πανάδες. Ναι, ειδικά εδώ στην Κρήτη. Πάρα όλα πολύ. αυτά λόγω του ήλιου. Όλα αυτά όμως αντιμετωπίζονται μέσα από συγκεκριμένα προγράμματα, τα οποία στοιχίζουν, θέλω να πω, είναι για κάθε βαλάντιο. Ναι, έχουμε προσαρμοστεί και εμείς αρκετά, οπότε δεν θεωρώ ότι είναι πλέον κάτι είδος πολυτελείας όπως ήταν κάποτε. Συμφωνείτε, κύριε Περάκη, ναι, υπάρχουν διαφοροποιήσεις από Ινστιτούτο σε Ινστιτούτο σημαντικές? Κοιτάξτε, ο Σύλλογος μας δίνει ένα, ας πούμε, έτοιμο κατάλογο που λίγο πολύ κινούμαστε εκεί. Ύστερα εμείς από πλευρά Συλλόγου έχουμε πιέσει κάπως τους προμηθευτές, οι οποίοι έχουν ένα μεγάλο κεφάλαιο, διότι αυτοί μας δίνουν τα προϊόντα. Οπότε μέσα από όλο αυτό το πράγμα που έχουμε πιέσει, έχουμε κατεβάσει και εμείς αρκετά το κέρδος, όπου μπορούμε πια νομίζω ότι όλος ο κόσμος πια μπορεί να το κάνει. Και ναι, έχουν περιορίσει. Ναι, έχουν περιορίσει κάποια πράγματα που ήταν πολυτελείας, αλλά τα ουσιαστικά γίνονται. Έχει αλλάξει και η κλίμακα των ηλικιών, δηλαδή από ποια ηλικία μια γυναίκα ή ένα κορίτσι μπορεί να σας επισκεφτεί? Μιας και θίξατε και το θέμα της ακμής και των πανάδων, φαντάζομαι ότι και νεαρά κορίτσια έρχονται πλέον στα Ινστιτούτα. Θεωρώ ότι η κυρία Περάκη ξέρει καλύτερα βέβαια, αλλά θεωρώ ότι έχει αλλάξει. Δηλαδή τώρα ασχολούνται από πολύ πιο νεαρές ηλικίες. Είναι και οι μαμάδες ενημερωμένες, οπότε μας φέρνουν και οι ίδιες, είτε ειδικά για τριχοφυΐα στα παιδιά ή ακμή. Η αλήθεια είναι ότι η γυναίκα πια είναι ενημερωμένη, οπότε μέσα από τη δική μας νομίζω ότι είναι πια αξιόπιστες οι αισθητικοί, δηλαδή ξέρουν πολύ καλά τη δουλειά τους και εμπιστεύονται, οπότε γίνεται ένα δίκτυο εμπιστοσύνης και αλληλοβοήθειας, θα έλεγα, δηλαδή εμπιστεύεται ένας άνθρωπος το πρόβλημά του και εμείς φροντίζουμε να το λύσουμε, οπότε αυτό πάει αλυσίδα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας και για τον χρόνο σας. Να είστε καλά, καλές γιορτές να έχετε. Επίσης, εμείς ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Να είστε καλά, πάμε σε διαφημίσεις σε λίγο μαζί με τις αθλητικές ειδήσεις.